τις αρχές της μοντέρνας τέχνης είναι ο στοχασμός για τις αρχές της ίδιας της τέχνης, λέει ο καθηγητής Φρίντριχ Τεχαμπάχ. Σε αυτή την έκθεση 60 έργα των Μπρανκούζι, Ντερά, Τζακομέτι, Ματίς, Μουρ, Πικάσο, Ροντάν, Αρμιτάζ, Αρσιπένκο συνδιαλέγονται με αρχαία έργα, αντιπαραθέτοντας με μια νέα ματιά προσέγγισης ενδιαφέροντες συσχετισμούς της μοντέρνας τέχνης με τις δημιουργίες των πρώιμων πολιτισμών της Αιγύπτου, της Μεσοποταμίας, της Εγγύης Ανατολής, της Κύπρου, της Ανατολίας, της Κρήτης, των Κυκλάδων και της Ηπειρωτικής Ελλάδας. Γυρίσαμε γκρουπ στην Ελλάδα, κυρίως για να φτιάξουμε μια ομάδα στην Αθήνα που ασχολείται με μοριακή νευροβιολογία, χρησιμοποιώντας τη δροσόφυλλα σαν μοντέλο. Η δροσόφυλλα είναι η μύγα που τηγνάει τα φρούτα. Και ήξερες για κάθε ένα πυροβολισμό που έπεφτε ότι ήταν ευθύβολος, ότι κάποιος άνθρωπος βρισκόταν χτυπημένος στο έδαφος. Το στρατιωτικό καθεστώς του Παπαδόπουλου κράτησε μια ολόκληρη 7 ετία, με αποτέλεσμα οι περισσότεροι από εμάς να ντρέπονται να πούν ότι στην πατρίδα μας υπάρχει δικτατορία, στην πατρίδα που γέννησε τη δημοκρατία. Θα μου έλειπε πάρα πολύ το να φοβάμαι να μιλήσω, το να φοβάμαι να μαζευτώ με 3 άτομα επειδή θα δοθούμε συνωμότες. Θα φοβόμουν πάρα πολύ μήπως περπατήσω στον δρόμο και κάποια στιγμή και κάνω κάτι κατά λάθος μου και με πιάσουν, με βάλουν στα πουντρούμια. Or, grandeur et grandiloquence, ce n'est pas pareil. Τα γλυπτά της ελληνικής αρχαιότητας αποτελούν πολύτιμες μαρτυρίες ενός πολιτισμού που έβαλε τον άνθρωπο στο κέντρο της καλλιτεχνικής έκφρασης, εξυμνώντας τις πολύπλευρες δραστηριότητές του, την αγάπη του για την πατρίδα, το σεβασμό στους θεούς και τους ήρωες, την αγάπη του για τη ζωή.